κρατούσε ανέκαθεν στα χέρια του και συχνά με την αδικία του τις τύχες μας. Τα περισσότερα ποίηματά του γράφτηκαν ανάμεσα στο 1857 και 1864. Τα 19 συμπεριλήφθηκαν στην πρώτη έκδοση της συλλογής του «Στίχοι». Παρότι έγραφε στην ομιλουμένη γλώσσα, το ποίημα «Σκιέ και φως» το έγραψε στην καθαρεύουσα, ακολουθώντας το παράδειγμα του Ραγκαβή σε εξαμέτρους. Πηγή έμπνευσής του υπήρξε ο Άγγλος ποιητής Wordsworth, γνωστός και ως ποιητής της αρετής και της φιλοσοφίας. Μεγάλος ήταν και ο θαυμασμός του για τον Σολομό και τον Βαλαωρίτη. «Η ορμή της ποιήσεώς του», λέει, «με παρέσυρεν». Σημαντικό θεωρείται και το μεταφραστικό του έργο, αφού μετέφρασε σχεδόν όλα τα γνωστά έργα του Σέξπιρ. Η συμβολή του Βικέλα βρίσκεται κυρίως στην νεοελληνική λογοτεχνία και στο πεζογραφικό του έργο. Εκτός του Λουκί Λάρα, δημοσίευσε πολλά διηγήματα στην Εστία το 1879, καθώς και τα απομνημονεύματά του στο έργο του «Η ζωή μου». Έχει να παρουσιάσει πλήθος μελετών, όπως περί ελληνικής φιλολογίας, η σύσταση του ελληνικού βασιλείου και τα όρια του, περί Βυζαντινών. Το 1892 ο Γάλλος βαρώνος Πιέρ ντε Κουμπερτέν, στη διάρκεια των εκδηλώσεων για την επέτειο της ίδρυσης της Ένωσης Αθλητικών Σωματείων Γαλλίας, πρότεινε για πρώτη φορά δημόσια την αναβίωση των Ολυμπιακών Αγώνων σε διεθνές επίπεδο. Αντιμετώπισε τη γενική αδιαφορία. Την άνοιξη του 1894, ο πρόεδρος του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου, Ιωάννης Φωκιανός, έλαβε πρόσκληση του Γενικού Επιτρόπου του Διεθνούς Συνεδρίου της Σορβόνης στο Παρίσι, βαρώνου Πιέρ ντε Κουμπερτέν. Θα ητολεί ανευχάριστον αν ο σύλλογός σας αντεπροσωπεύετο ή τουλάχιστον έστελνε σχετική διατριβή. Λαμβάνω με το θάρρος να σας προσφέρω με τον τίτλο του τιμητικού αντιπροέδρου του Συνεδρίου. Βαρώνος Πιέρ ντε Κουμπερτέν, Γενικός Επίτροπος. Η απάντηση του Ιωάννη Φωκιανού ήταν η εξής. Λυπούμε πάρα πολύ, επειδή τα εγγένεια του νέου μας γυμναστηρίου δεν μου επιτρέπουν να πάρω προσωπικά μέρος σε ένα τόσο ενδιαφέρον συνέδριο, κατά το οποίο θα τεθεί το θέμα του ενδεχομένου της επανασυστάσεως των Ολυμπιακών Αγώνων. Ο Αλέξανδρος Ραγκαβής, σύμβουλος του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου, εγνώριζε καλά τον Δημήτριο Βικέλα και είχε κάνει γι' αυτόν σχετική νήξη στο Φωκιανό πριν ληφθεί η ιστορική απόφαση από το Διοικητικό Συμβούλιο του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου. Η πρόταση του Ραγκαβή να εκπροσωπηθεί ο Πανελλήνιος Γυμναστικός Σύλλογος από τον Δημήτριο Βικέλα έγινε ασμένος δεκτή. Η επιστολή του Δημητρίου Βικέλα προς τον πρόεδρο του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου ήταν άμεση και καταφατική. Δεν είναι δυνάμει να αρνηθώ την εντολή για τις οποίες κατά πρότασήν σας με ετίμησε ο Πανελλήνιος Γυμναστικός Σύλλογος, μολονότι συναισθάνομαι την προς τούτον άκρα αναρμοδιότητά μου. Ο Δημήτριος Βικέλας με τον πρόεδρο του Πανελληνίου Γυμναστικού Συλλόγου Ιωάννη Φωκιανό συνεργάστηκαν στενά με αποτέλεσμα τη δημιουργία μιας στέρεης φιλίας ανάμεσά τους. Στις 23 Ιουνίου, αφού είχαν προηγηθεί 2 επιτροπές συνεδρίου, στη μία προείδρευε ο Δημήτριος Βικέλας και παρουσίασε την πρόταση της διεξαγωγής των πρώτων Διεθνών Ολυμπιακών Αγώνων στην Αθήνα. Μην ξεχνάτε, κύριοι, ότι αν προχωρείτε σύμφωνα με το αρχαίο ελληνικό πνεύμα, εμείς οι Έλληνες το κατέχουμε πιο άμεσα. Αν είσαστε οι εγγονοί της κοινής προγόνου, εμείς είμαστε η γη. Εδώ δεν ομιλώ στο όνομα του συλλόγου που αντιπροσωπεύω, έχω ακόμα λιγότερες δυνατότητες να δεσμεύσω την κυβέρνησή μου.
Αισθάνομαι όμως ότι όλος ο κόσμος στην Ελλάδα θα αγκαλιάσει μια ευνοϊκή απόφαση του συνεδρίου και θα προσπαθήσει να την τιμήσει. Δεν σας ζητώ να δεσμεύσετε αμετάκλητα την Οργανωτική Επιτροπή που εσείς θα ορίσετε. Προτείνω απλά το συνέδριο να εκφράσει την ευχή του ώστε ο πρώτος εορτασμός των Διεθνών Ολυμπιακών Αγώνων να διεξαχθεί στην Αθήνα. Στις 7 Απριλίου 1895, σε ομιλία του στους Έλληνες σπουδαστές στο Παρίσι, είπε: «Κύριοι, η δυνάμει να μην επωφεληθώ της απροσδοκήτου και μοναδικής ευκαιρίας προς τιμήν και όφελος της Ελλάδος. Διεξεδίκησα τα δικαιώματα της Ελλάδος προκειμένου περί ανασυστάσεως του ελληνικού θεσμού. Έτσι θα επέρθει ταχύτερα, εντελέστερα η κατάταξη και ημών στην Ευρωπαϊκή Ολομέλεια». Τα μέλη συμφώνησαν ομόφωνα για την επιλογή της Αθήνας ως τόπου αναβίωσης. Πρόεδρος της πρώτης Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής ορίστηκε ο Βικέλας. Το συνέδριο εξέφρασε την ευχή για τον εορτασμό στην Αθήνα των πρώτων Διεθνών Ολυμπιακών Αγώνων το 1896. Παρίσι, 26 Τρίτου 1894 και ώρα 12 και 10 μετά μεσημερινή. Δημήτριος Βικέλας. Σε εκείνο το ζωφερό σκηνικό ήρθε ο Βικέλας, πολίτης του κόσμου, λογοτέχνης διεθνούς απήχησης, πολιτισμικός πρέσβης των Ελλήνων της Γαλλίας, να της απλώσει το χέρι για μια πανεθνική ανάταση, να της χαρίσει το όραμα της νίκης του γένους των Ελλήνων. Ο Δημήτριος Βικέλας δεν ήταν ένας απλός φίλαθλος, ούτε και ειδικός των αθλητικών πραγμάτων της εποχής. Ήταν πάνω απ' όλα Έλληνας που τολμούσε κάτι που θα άλλαζε την όψη και το ρυθμό της εθνικής ζωής με εργαλείο τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Στην Ελλάδα ο πολιτικός κόσμος διχάστηκε. Η κυβέρνηση Τρικούπη υποστήριζε ότι δεν υπήρχαν ειδικοί στην Ελλάδα με εμπειρία και ικανότητες για να φέρουν σε πέρας μια τόσο μεγάλη οργάνωση. Φοβούνταν την αποτυχία. Η νεότερη πολιτική ήταν υπέρ της διεξαγωγής, ενώ η Ελλάδα βρισκόταν σε πτώχευση από το 1893. Αρχές Οκτωβρίου, ο Βικέλας επιστρέφει στην Ελλάδα αποφασισμένος να πραγματοποιήσει το όραμά του. Για το σκοπό αυτό, στις 5 Οκτωβρίου συναντήθηκε με τον Τρικούπη, ο οποίος του είπε ότι λόγω της οικονομικής κρίσεως θα ήταν προτιμότερο να μην ασχοληθεί καθόλου με τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Οι προσπάθειές του διακόπηκαν ξαφνικά όταν στις 14 Οκτωβρίου έλαβε επίγον τηλεγράφημα ότι επιδεινώθηκε η κατάσταση της υγείας της συζύγου του και έπρεπε να επιστρέψει στο Παρίσι. Στις 13 Δεκεμβρίου φτάνει ξανά στην Αθήνα ο Βικέλας. Ο ενθουσιασμός φούντωσε. Στον ελληνικό τύπο έφταναν εκατοντάδες τηλεγραφήματα και συγκινητικές δωρεές υπέρ των αγώνων. Στις 10 Ιανουαρίου παραιτήθηκε ο Τρικούπης και ανέλαβε υπηρεσιακή κυβέρνηση υπό την προεδρία του Δέλη Γιάννη. Ο τελευταίος ήταν πρόξενος στο Παρίσι και εκεί γνωρίστηκε με τον Βικέλα. Οι Έλληνες με πρώτο τον Γεώργιο Αβέροφ συνέβαλαν χρηματικά και παρά τις αντιδράσεις των Γάλλων και των Γερμανών φτάσαμε στις 25 Μαρτίου του 1896, ημερομηνία συμβολική στην τέλεση των πρώτων Ολυμπιακών Αγώνων στην Ελλάδα. Η συμβολή του Δημητρίου Βικέλα υπήρξε καθοριστική. Ο Δημήτριος Βικέλας είναι πανταχού παρόν γιατί πέραν του ταλέντου του ξέρει να διακρίνει. Να διακρίνει τους εκλεκτούς και συχνά επίφοβους ξένους, να τους πείθει και να τους κάνει προσωπικούς του φίλους, δηλαδή να τους δένει προσωπικά με την Ελλάδα.
Δεν ασχολείται ποτέ με την πολιτική και όμως ασκεί γόνιμη και εθνοσωτήρια πολιτική. Δεν περιορίζεται σε θεωρητικές πολιτικές εκτιμήσεις, δεν αερολογεί. Το 1866 στέλνει φυσέκια στην Κρήτη και ταυτόχρονα προσπαθεί να δελεάσει και να πείσει επιφανείς της ευρωπαϊκής σκηνής. Ο Δημήτριος Βικέλας επισκέφθηκε το Ηράκλειο. Είδε την οικονομική ανθυρότητα, τα ευρήματα των αρχαιολογικών ανασκαφών που είχαν συγκλονίσει τον κόσμο του πνεύματος. Το Σεπτέμβριο του 1901, ο Δημήτριος Βικέλας επισκέπτεται τη Βέρεια φιλοξενούμενος του Μητροπολίτη Κωνσταντίου Ισαακίδη, συγγενή της μητέρας του. Το όνομα της οικογένειας μας δεν υφίσταται πια, μένει μόνο στην οικογενειακή νοικίαν, η οποία εξακολουθεί να λέγεται το Μπικελάδικο σπίτι. Σε μια εκκλησία μου έδειξαν εικόνα που είχε αφιέρωση από το 1803, σ' άλλη εκκλησία χειρόγραφο περγαμηνής με τη λειτουργία της Αγίας Ματρώνας. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του αφιέρωσε σε κοινοφελή έργα όπως ο Σύλλογος προς διάδοση ωφελήμων βιβλίων που ταυτίστηκε με το πρόσωπό του. Από το 1899 έως και τον θάνατό του παραμένει πρόεδρος. Με ενέργειές του στην Οξφόρδη ιδρύεται στο εκεί πανεπιστήμιο έδρα υφηγητή της μεσαιωνικής ελληνικής γλώσσας. Η κατάσταση του Δημητρίου Βικέλα επιδεινώνεται και μετά από ιατρική εξέταση οι συγγενείς και συνεργάτες του μαθαίνουν ότι πάσχει από καρκίνο του ύπατος. Η ζωή του Δημητρίου Βικέλα φανερώνει την υποδειγματική πορεία ενός συμπατριώτη μας μέσα στον παραγνωρισμένο ελληνικό 19ο αιώνα, στη διάρκεια του οποίου με την ένθερμη πίστη κάποιων εμπνευσμένων ανθρώπων στήθηκε από το τίποτα ένα κράτος. Η πολυσχηδής ζωή του συνδέεται αναπόσπαστα με την μεγάλη περιπέτεια του τόπου μας μέσα στον πρώτο ελεύθερο αιώνα, όταν υπήρχε συνεχής κίνδυνος επιστροφής στη λύθη και την καταστροφή. Ο Δημήτριος Βικέλας έπραξε τα μέγιστα για να ανταποκριθεί στις ανάγκες του έθνους που είχε αποκτήσει μια ακροτηριασμένη και ευάλωτη ελευθερία. Ζητούσε από τα τέκνα του να δημιουργήσουν τα πάντα. Είναι από τους λίγους στην εποχή του που κατάλαβε ότι το μηδαμινό κρατήδιο, το οποίο προέκυψε από την Επανάσταση του 1921, δεν χρειαζόταν ούτε λόγια, ούτε θεσμούς, αλλά έργα σαρκωμένης μαρτυρίας για να παιχτεί στέρεα το έργο της παλιγγενεσίας. Μπορέσαμε χάρη σε ανθρώπους σαν τον Δημήτριο Βικέλα να βγούμε στα ανοιχτά κρατώντας αλόβητο το πρόσωπό μας.